Στο ταξίδι έτυχε ναύλος για τον νότο. Δύσκολες βάρδιες, κακός ύπνος και μαλάρια είναι παράξενα της ίδιας τα φανάρια και δεν τα βλέπεις καθώς λένε με το πρώτο. Πέρα απ' τη γέφυρα του Αδάμ στη Νότιο Κίνα χιλιάδες παραλάβαινες τσουβάλια ζώγια, μα ούτε στιγμή δεν ελισμόνησες τα λόγια που σου είπανε μια κουφιά μόρα στην Αθήνα. Στα νύχια μπαίνει το κατράμι και τα νάβη, χρόνια στα ρούχα το ψαρόλαβο μυρίζει κι ο λόγος της μες στο μυαλό σου να σφυρίζει. Ο μπούσουλας είναι που στρέφει ή το καράβι, χωρίς μπατάρι σε